πρέπει να βρω ένα σχέδιο για να κρύψω τα διαμάντια. Ήδη βρήκα τα ίδια υλικά. Voilà. Και έτσι δεν θα μου τα πάρει κανείς. Δεν θα μου τα πάρει. Όχι. Θα έχει αυτό εδώ. Για να νομίζω ότι... βρήκα. Εδώ. Πολύ καλά. Μόνο εγώ θα τα χάσω. Άρα όχι. Τι έχει εδώ? Μου ήρθε μια ιδέα. Voilà. Τι έκανα λάθος? Και θα το φτιάξω μυστική βάση που μόνο αναπτήρα θέλει. Που μόνο εγώ το έχω. Και τώρα αφού είμαι έτοιμος θα άρχιστε εδώ το κλειδί εγώ. Ωραία. Ανοίγω την πόρτα. Όχι. Για να μην ξέρω ποιο είναι. Δεν είναι και καλό. Καλό είναι, απλά θέλει μεγαλύτερο χώρο. Ναι. Hello. Έχει κλειδώσει έξω. Δεν το πιστεύω. Το βρήκα ευτυχώς. Εντάξει. Θα κάνω λίγες χρήσεις. Πάμε. Τώρα αναλυτικά. Παίρνεις αυτό το ειδικό κλειδί. Voilà. Και το save μου. Ναι. Θα το φτιάξω. Ναι. Ωραία. Πού ήμουνα? Ναι. Πέρα και αυτό το σπαθί για να μην κάνει τίποτα. Το save μου. Σίγουρα δεν μπορεί να περάσει κάποιος και να το κλέψει ή να το σπάσει. Ναι, σίγουρα. Όλο αυτό. Και... ναι. Δεν πειράζει. Κανέναν να μην το πάρει. Ωραία. Και εδώ φωτιές. Εδώ φωτιές.
Ωραία. Και αυτό ήτανε.